Άγιο μου Γιάννη μου, γιατί εγώ από τον Γιάννη τον Ρώσκα, τον Άγιο Δήμιζοντας, έπρεπε να είχε πεθάνει πριν 25 χρόνια. Άγιο μου Γιάννη μου, πολλοί κόσμος έρχεται στη χάρη σου. Αχ, λέει, Πάτρε μου, λέει, πολλοί κόσμος έρχεται στη χάρη μου, αλλά λίγα είναι τα τέκνα μου. Η πιστή είναι πολύ λίγη. Που η παιδιά τι είπε, πολύ λίγη είναι η πιστή. Μήπως όσοι πάνε με σκοτεινά, πάνε παιδιά μου να προσκυνήσουν, στις πανηγύρες δηλαδή, όχι εσείς που ήρθατε να προσκυνήσετε στον άλλο, που είστε ευσεβείς άνθρωποι. Αλλά λέει, τι να σας πω, λέει, Πάτρε μου, λέει, γιατί είναι ζωντανή χάρη στο Αγίο. Μην νομίζετε παιδιά που κοιμάται στη Λάρνακα. Νομίζω πως κοιμάμαι στη Λάρνακα μέσα. Εγώ λέει, είμαι ζωντανός. Εγώ λέει, εγώ στους πάντα αυτοί δεν με βλέπουν. Εγώ τους βλέπω, όλους τους βλέπω, τους ακούνε τι λένε. Και φεύγω πολλές φορές από την Αγία Λάρνακα. Και βγήκα από την Αγία Λάρνακα, παιδιά με συγχωρείτε, και συναστρέφοντα με κάτι προκοπιανούς εκεί από το χωριό που κάνανε κάτι απεργίες και αυτά. Λοιπόν, λέει, αυτοί δεν με βλέπουν. Δεν με ακούνε. Εγώ όμως τους βλέπω, τους ακούω τι λένε. Μαζί τους γυρίζω εδώ μέσα. Και η Λάρνακα είναι άδεια μέσα. Λοιπόν, παιδιά με σκοτεινή ζωντανή χάρη των Αγίων μας. Και αυτό να έχετε στη δασκάλη και σε καλά παιδιά, να έχετε πάνω πίστη Θεό, παιδιά μου. Λοιπόν, λέω, πολλοί κόσμοι στη χάρη σου, Άγιο μου Γιάννη, μέχρι λέει, Πάτρε μου, λέει, πολλοί κόσμοι στη χάρη μου, αλλά λίγοι ήταν τα τέκνα μου. Η πιστή είναι πολύ λίγη. Φωνάζαν λοιπόν εκεί πέρα παπάδες, κόσμους όπως προσεύχονται. Ήταν και μια γνωστή μας αυτοί είχαν και κάποια συγγένεια, με τη μάνα μου είχαν, χρόνια τώρα. Όλοι φύγαν τη ζωή και έλεγαν, Άγιο μου Γιάννη μου, τα παιδάκια μου να το βοηθήσεις. Λοιπόν, βγήκε από τη Λάρνακα, σήκωσε το κεφάλι του, όποιος τον φώναζε και σήκω το κεφάλι του και ευλογούσε παιδιά μου εκεί που ήθελε ο Άγιος Ιωάννης. Αυτή τη συγγενή μας, μόλις λοιπόν πιάνε αυτή η βλάστημη, λέει, αυτή που καταράτε, λέει, εντωμεταξύ έλεγε το ανάθημα αυτή. Ακούμε πέρα κατάρα έλεγε στα παιδιά της, να έχουν το ανάθημα. Και βλαστημούσε. Και δεν τους πήγαινε καθόλου μέσα στο σπίτι σου καλά. Δεν χορταίνουν και ψωμί. Τα παιδιά μου η κατάρα είναι. Ευλογείται με καταρά. Η κατάρα είναι κακός άνθρωπο. Αυτή που καταράτε, λέει, αυτή λέει βλάστημη, γύρισε το κεφάλι του πάλι και ξάπλωσε. Άφηστε αυτή, λέει. Φωνάζει, λέει, ούτε σημασία δεν τη δώσει ο Βαϊσιάς ο Ρώσος. Γι' αυτό αυτοί που βέβαια προσέχουν με μεταπήρωση, όπως σήμερα στη παραβολή του Φαρισαίου, γιατί περηφάνιζαν να τάσει ο Κύριος στα πίσω του χάρη. Πολλοί κόσμοι στη χάρη μου, αλλά λίγα τα δέκα μου, λίγη είναι η πιστή. Έκανα προσευχή το βράδυ και λέω, Άγιο μου Γιάννη, μου λέω, τι είναι αυτή η κατάσταση. Εγώ είχα περάσει το που ήρθα από τον γιατρό και είπα και την επιτροπή, πρέπει να λέω, πάτε μια ταμπελίτσα, μια πινακίδα. Και το απαγορεύονται, με συγχωρείτε, με τα κοντά παντελόνια, με τα κοντά φουστάνια και λέει, Πάτερ μου, εμείς είπαμε, λέει, αλλά μας απαγορεύσαμε. Θα χάσει το ίδρυμα. Καλά δηλαδή, αν χάσει το ίδρυμα δηλαδή, ας να ψω και αράβιο σε και πάρουν τα λεφτά το ίδρυμα. Δεν παίρνει τα λεφτά, με συγχωρείτε, τα λεφτά τα φέρνει ο Θεός. Εδώ οι κόρακες, τα παιδιά του ροούτε στους πέρους, δεν θέλουν σαν τους αποθήκες. Εμείς δόξα τω Θεώ έχουμε ένα παγγελματάκι, με συγχωρείτε θα βγάλουμε ένα κομμάτι ψωμί να φάμε. Είπαν τα δικά τους αυτοί οι άνθρωποι, έκανα προσευχή, λέω, Άγιο Γιάννη, τι δεν βλέπεις κι εσύ. Ό,τι θα μας έκαναν. Ούτε τα με συγχωρείτε κοιμήθηκα, ούτε με συγχωρείτε κλεόνιδα και φαντασίες και παραμύθια. Όλο το θαύμα παιδιά με συγχωρείτε και βλέπω τον Άγιο Γιάννη τον Ρώσο. Ζωντανή χάρη στην παιδιά μου, ζωντανή, και ο πέρα παιδιά μου εξετάζεται. Πώς τον είδα. Λέει, κοίταξε, λέει, πολλή αμαρτία, Πάτερ μου, στον κόσμο, πολλή ασέβεια, πολλή απιστία. Εμένα δεν με βλέπουν, λέει. Εγώ όμως βλέπεις εμένα, τώρα εσύ με βλέπεις. Διότι είσαι δικός μου άνθρωπος και πιστός άνθρωπος. Λοιπόν, λέει, Πάτερ, εγώ γυρίζω τώρα μέσα στους Ποκοπιάνους, γυρίζω μέσα στους κόσμικους ανθρώπους. Αυτοί δεν με βλέπουν. Δεν με ακούνε. Εγώ τους βλέπω, τους ακούω τι λένε. Επειδή πολλή αμαρτία στον κόσμο, πολλή ασέβεια. Γι' αυτό πρέπει να γίνει πόλεμος. Άκουσες τι σου λέγω, μου είπε. Πρέπει να γίνει πόλεμος. Άγιο μου Γιάννη, μου λέω, να μην γίνει πόλεμος, γιατί 70 χρόνια ζω στη γη. Όλο με πολέμους από τη μέρα που γεννήκα από το 1920 στην Μικρασία. Με πολέμους 1,5 χρόνο παιδάκια εξορία, διωγμής, Μικρασίας, τους Τούρκους. Και πάλι στην Εύβοια, να με την Ανταρσία τότε, να με την κατοχή, με τους Γερμανούς, διάσε Γερμανοί, Ιταλοί, Τούρκοι, και με σκοτώσαμε. Σώθηκα. Με κράξε το χέρι πάλι του Θεού. Και τώρα πάλι. Τώρα στα τελευταία μου να έχουν πάλι αυτούς τους πολέμους και τις καταστάσεις. Άγιο μου Γιάννη, και τι λέγει, ότι πρέπει να γίνει πόλεμος. Πρέπει να γίνει πόλεμος. 3 φορές το φορές πρέπει να γίνει πόλεμος. Διότι πολλή απιστία για σέβη στον κόσμο. Λοιπόν, το είπε εγώ σαν δικό μας χειροκήρυκο της περιφέρειας και το κήρυξε στις εκκλησίες του Πέτρου Παύλος. Και υπήρχαν οι παπάς από την αρχή, κάτι αρχιερείς, κάτι ρωτούσαν. Μη λέω, μη ρωτάτε πώς, τα πράγματα τα είδα.
Αν είναι ζωντανή χάρη στο Αγίον το Ρώσο, αυτό και αυτό είπε ο θείος Ιωάννης Ρώσος. Ορίστε, τέχνη μου κοίταξε, να δεν γίνει πόλεμος καλά παιδιά, δεν γίνει τώρα πόλεμος. Παιδιά, ο Θεός το ξέρει αυτό. Πάντως είπε καλό παιδί ο Ιωάννης Ρώσος ότι πρέπει να γίνει πόλεμο, διότι πολλή αμαρτία στο κόσμο και η ασάβεια, η απιστία. Δεν το βλέπετε παιδιά μου τι γίνεται. Θα μας βάλει ο Θεός στο χέρι, να μας βοηθήσει.